Λοιπόν, έχω έρθει σε ένα δεύτερο σπίτι, στο ίδιο χωριό, καμιά 10 χιλιόμετρα μακριά, το οποίο και σε αυτό έχουν ακουστεί κάποιοι μύθοι και κάποιες μαρτυρίες, αλλά τίποτα δεν είναι σίγουρο, γιατί σε όλα αυτά τα σπίτια πολλές φορές, επειδή είναι ερημικά, ακούγονται θορύβοι και μπορεί και ένας θόρυβος από μακριά να μεταφερθεί εδώ κοντά στο σημείο που είναι το σπίτι.